Αγαπητοί φίλες και φίλοι, γεια σας. Παραμονές της εορτής της κοιμήσεως της Θεοτόκου και θα πούμε δύο λόγια για την εορτή της κοίμησης της Θεοτόκου ως το έσχατο μυστήριο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, αδελφοί μου, έχει δύο πηγές, την Ιερά Παράδοση και την Αγία Γραφή. Εξετάζοντας το θέμα προσεκτικά, θα δούμε ότι η Ιερά Παράδοση προηγείται της Αγίας Γραφής. Τα τρία συνοπτικά λεγόμενα Ευαγγέλια, αυτά του Ματθαίου, του Μάρκου και του Λουκά, πέραν των προσωπικών στοιχείων που περιλαμβάνουν, έχουν και μία κοινή πηγή, την πηγή των λογίων, όπως ονομάζεται. Τι είναι αυτή η πηγή των λογίων? Ο μακαριστός καθηγητής της Καινής Διαθήκης στο ΕΚΠΑ, Ιωάννης Παναγόπουλος, γράφει στο έργο του «Εισαγωγή στην Καινή Διαθήκη». Ως λόγια χαρακτηρίζουν την διδασκαλία και τα έργα του Κυρίου όπως αυτά μεταδόθηκαν διαζώσεις φωνής, διαπροφορικού λόγου δηλαδή, από τους αυτόπτες μάρτυρες στους μεταγενέστερους. Συνεπώς, κοινή πηγή των τριών προαναφερομένων Ευαγγελίων είναι η παράδοση διαπροφορικού λόγου της διδασκαλίας και του έργου του Ιησού, όπως αυτή περιέχεται στα τρία Ευαγγέλια. Αν λάβουμε υπόψη μας ότι το πρώτο χρονολογικά κείμενο της Καινής Διαθήκης είναι η πρώτη προς Θεσσαλονικής επιστολής του Αποστόλου Παύλου, η οποία γράφτηκε περίπου το 54 μετά Χριστό, τότε γίνεται κατανοητό ότι η Ιερά Παράδοση προηγείται της Αγίας Γραφής και αυτή η Ιερά Παράδοση είναι που γεννά την Αγία Γραφή. Η Ιερά Παράδοση είναι η εμπειρία της Εκκλησίας προς το πρόσωπο του Χριστού. Συνεπώς, η Εκκλησία είναι αυτή που γεννά και την Ιερά Παράδοση και την Αγία Γραφή. Εντός της Ιεράς Παράδοσης, ή μάλλον μέρος της Ιεράς Παράδοσης, αποτελούν και οι λατρευτικοί ύμνοι της Εκκλησίας, αφού εντός αυτών βρίσκουμε τόσο ιστορικά όσο και θεολογικά στοιχεία. Επίσης, ο Απόστολος Παύλος γράφει προς τον Τιμόθεο «Ή της εστί Εκκλησία Θεού ζώντος, στήλος και εδραίωμα της Εκκλησίας». Πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή, 3ο κεφάλαιο, στίχος 15. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία, αυθεντία της αλήθειας δεν είναι ένα πρόσωπο όπως στον Ρωμαιοκαθολικισμό το πρόσωπο του Πάπα. Ούτε αυθεντία είναι η Αγία Γραφή όπως στους Προτεστάντες. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία αυθεντία της αλήθειας είναι η εμπειρία των μελών της κοινότητας, δηλαδή της Εκκλησίας. Και όπως προείπαμε, αυτές οι εμπειρίες του εκκλησιαστικού σώματος καταγράφονται και στους λατρευτικούς ύμνους. Συνεπώς, η αλήθεια καταγράφεται και στους λατρευτικούς ύμνους. Μέσα στη λατρεία της Εκκλησίας μας, μέσα στους ύμνους που ψάλλει η Εκκλησία μας, θα βρούμε την αλήθεια γύρω από τα πρόσωπα που μας ενδιαφέρουν. Έτσι, αν και η Αγία Γραφή δεν αναφέρει τίποτα για την κοίμηση της Θεοτόκου, είναι πληθώρα τα στοιχεία που μας αναφέρουν οι λατρευτικοί ύμνοι για την κοίμηση και μετάσταση της Παναγίας. Ψάλλει η Εκκλησία. Απόστολοι εκπεράτων συναθριστέντες ενθάδε γεστημανή το χωρίο, κηδεύσατε μου το σώμα, και εσύ Ιε και Θεέ μου παραλαβέ μου το πνεύμα. Στον ύμνο αυτό φαίνεται η Παναγία να μαρτυρεί ότι κατά την κοίμησή της οι Απόστολοι από διάφορα μέρη συναθρίστηκαν στο χώρο της Γεθσημανής για να κηδεύσουν το σώμα της. Συνεπώς, ο ύμνος μας λέει ότι η Παναγία κοιμήθηκε και τάφηκε στην Γεθσημανή. Παρόντες στην κοίμησή της ήταν οι Απόστολοι, οι οποίοι ήρθαν από διάφορα μέρη, όπως μας μαρτυρούν και τα αεροπαγετικά κείμενα στο περί θείων ονομάτων. Επίσης, ο ύμνος μαρτυρεί ότι κατά την κοίμησή της η Παναγία
παρέδωσε το πνεύμα της, την ψυχή της, στον Υιό της και Θεό της. Στο απολυτίκιο της εορτής ψάλλουμε «Εν τη γεννήσει την παρθενίαν εφύλαξας, εν την κοιμήσει τον κόσμο ου κατέλειπες Θεοτόκε, μετέστης προς τη ζωήν μήτηρ υπάρχουσα της ζωής και τες πρεσβείες τεσές λυτρουμένη εκ θανάτου τας ψυχάς ημών». Εδώ, στο απολυτίκιο, δίνεται έμφαση στο γεγονός ότι η Θεοτόκος διατηρεί άρρηκτη την εγκύτητά της με τον κόσμο δια της μεσιτείας της προς τον Υιό της. Δια του θανάτου της φαινομενικά αποσύρεται από τον κόσμο. Στην πραγματικότητα όμως δεν αποκόπτεται καθόλου από αυτόν. Σε όλη την εόρτιο υμνογραφία των ημερών επανέρχεται συνεχώς η έννοια ότι η Θεοτόκος παραμένει στη ζωή μας δια της συνεχούς και αδιάλειπτης προσευχής της για εμάς. Όσο για τη φράση που βρίσκουμε μέσα στο πολιτίκιο «μετέστης προς τη ζωή», αυτή μπορεί εύκολα να θεωρηθεί ως πλάγια αναφορά στην ενσώματη μετάσταση της Παναγίας στους ουρανούς. Στο κοντάκιο της εορτής ψάλλουμε «Την εν πρεσβείες ακίμητων Θεοτόκων και προστασίας αμετάθετων ελπίδα, τάφος και νέκρωσης ούκ εκράτησε, ως γάρ ζωής μητέρα προς τη ζωή μετέστησε, ο μήτραν οικίσας αϊπάρθενον». Εδώ, όπως και πριν, η μεγαλύτερη έμφαση δίνεται στις συνεχείς πρεσβείες της Θεοτόκου για εμάς, αφού την ονομάζει ακίμητων Θεοτόκων, δηλαδή δεν κοιμάται η Παναγία, αλλά συνεχώς πρεσβεύει στον Υιό της και Θεό για εμάς. Ταυτόχρονα, ο λόγος από το κοντάκιο «τάφος και νέκρωσης ούκ εκράτησεν» υπονοεί σαφώς ότι ο τάφος, όπου ετάφη η Παναγία, μετά την τρίτη ημέρα, κατά την παράδοση, βρέθηκε αδιανός αφού έλειπε το σώμα της Παναγίας. Ψάλλοντας η Εκκλησία έναν ύμνο του Κοσμάτου Μαϊούμα, διακηρύττει «Εξίσταντο αγγέλων οι δυνάμεις εν της Υιό σκοπούμενε, τον οικείον δεσπότην γυναικείαν ψυχήν χειριζόμενον». Είναι ο πρώτος κανόνας από τον όρθρο της εορτής. Λέει δηλαδή το κοντάκιο, απορούσαν οι αγγελικές δυνάμεις παρατηρώντας τον οικείον δεσπότη, τον Κύριο Ιησού Χριστό δηλαδή, να κρατά στα χέρια του γυναικεία ψυχή. Οι ύμνοι της εορτής δεν λένε απλώς ότι η Παναγία πέθανε, αλλά ότι απέθεσε την ψυχή ή παρέδωκε το πνεύμα της στα χέρια του Χριστού. Η αναχώρησή της από την επίγεια αυτή ζωή, όπως υπονοούν οι ύμνοι, δεν ήταν απλώς αποτέλεσμα εξωτερικής αναγκαιότητας της φθοράς, αλλά έγινε εκουσίως δεχτή από την Παναγία. Ο θάνατός της δεν ήταν παθητικός, αλλά ενεργός. Η γλώσσα που χρησιμοποιούν οι ύμνοι για την Παναγία σκοπίμως μας θυμίζει τα όσα λέγονται για το θάνατο του Χριστού. «Αφήκε το πνεύμα», γράφει ο Ματθαίος, και «παρέδωκε το πνεύμα», γράφει ο Ιωάννης για τον θάνατο του Ιησού. Έτσι, ο Ιησούς αφήκε ή παρέδωκε το πνεύμα του στον Πατέρα του και Θεό του, και η Παναγία αφήκε ή παρέδωκε το πνεύμα της στον Υιό της και Θεό της. Έτσι, ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός γράφει στο τρίτο εγκόμιο εις την πάσεπτον κοίμηση της Θεοτόκου: «Στα αλήθεια τίποτα δεν χωρίζει τη μάνα από το γιο». Λόγω αυτού του παραλληλισμού μεταξύ μητέρας και Υιού, Παναγίας και Χριστού δηλαδή, προκύπτει ότι η Μαρία όχι μόνο υπέστη σωματικό εκούσιο θάνατο όπως και ο Χριστός, αλλά και ότι σαν και Αυτόν αναστήθηκε και εκείνη εκ νεκρών σωματικός, και ότι όπως πάλι ο Υιός ανελήφθη με το σώμα της στους ουρανούς. Αυτό που η Εκκλησία ονομάζει μετάσταση της Παναγίας. Μετάσταση της Παναγίας σημαίνει ότι η Παναγία μετά το θάνατό της και την ταφή της αναστήθηκε μαζί με το σώμα και αναλήφθηκε στους ουρανούς
και βρίσκεται αιωνίως μαζί με τον Υιό της. Όπως γράφει ο υμνογράφος Κοσμάς ο Μαϊουμά και ψάλλει η Εκκλησία, «Διεωθνίσκουσα συν το Υιό εγείρη διαιωνίζουσα». Δηλαδή, πεθαίνοντας Παναγία, αναστήθηκες και μαζί με τον Υιό σου συνυπάρχεις αιωνίως. Δηλαδή, όλοι εμείς, πεθαίνοντας, θα χωριστεί η ψυχή με το σώμα μας. Η επανένωση ψυχής και σώματος θα γίνει κατά την Ανάσταση των σωμάτων μας. Σύμφωνα με την διδασκαλία της Εκκλησίας που καταγράφεται στους ύμνους, η Παναγία δεν θα περιμένει την εκ νεκρών Ανάσταση όλων για να ενωθεί το άχαρτο σώμα της με την πάναχνη ψυχή της. Αλλά ήδη αυτή η επανένωση ψυχής και σώματος στην Παναγία συντελέστηκε όταν μετά από 3 ημέρες από την κοίμησή της ο τάφος βρέθηκε άδειος. Για τη μετάσταση της Παναγίας η Εκκλησία ψάλλει, «Εδέ υπέρτατη των ουρανών δυνάμεις συν το οικείο δεσπότη παραγενόμενε, το Θεοδόχον και ακρεφνέστατον σώμα προπέμπουσι, το δέη κρατούμενε, υπερκοσμίως δε προόχοντο και οράτο σεβόων τες ανωτέρες ταξιαρχίες, ιδού οι παντάνας αθεόπες παραγέγονεν, άρατε πύλας και ταύτην υπερκοσμίως υποδέξαστε την του αενάου φωτός μητέρα». Από το εξαστικό του εσπερινού της εορτής, το οποίο ψάλλεται πριν από την είσοδο. Δηλαδή, λέει ο ύμνος αυτός, «Και οι υπέρτατες ουράνιες αγγελικές δυνάμεις παραβρέθηκαν και αυτές μαζί με τον δεσπότη τους, τον Χριστό δηλαδή, και κυριευμένες από δέος προπέμπουν το καθαρό το σώμα που τον Θεό δέχτηκε. Οι υπερκόσμια προχωρούν και αόρατα αναβοούν προς τις ανώτερες ουράνιες ταξιαρχίες. Δείτε, κατέφθασε η βασίλισσα των πάντων, εκείνη που θείο τέκνο γέννησε. Ανοίξτε τις ουράνιες πύλες και υποδεχτείτε με τρόπο υπερκόσμιο την μητέρα του αέναου φωτός». Συνεπώς, σύμφωνα με την δασκαλία της Εκκλησίας μας, όπως αυτή διακηρύτεται μέσα από τους λατρευτικούς ύμνους, η Παναγία κοιμήθηκε, πέθανε δηλαδή, αναστήθηκε και αναλήφθηκε με το σώμα της στους ουρανούς. Ποιο είναι το θεολογικό νόημα που δίνει η Εκκλησία στο γεγονός της κοίμησης και μετάστασης της Παναγίας? Γράφει ο μακαριστός επίσκοπος Διοκλείας Κάλλιστος Γουέαρ, «Στην περίπτωση της Παναγίας και μόνο αυτής, η Ανάσταση του σώματος προηγήθηκε και αποτελεί ήδη τετελεσμένο γεγονός. Παρέκαψε τον θάνατο και την κρίση και ως πλήρες και απαρτιωμένο πρόσωπο με το σώμα και την ψυχή της κατοικεί ήδη από τώρα στη δόξα του μέλλοντος αιώνος. Σε αυτό είναι όντως μοναδική. Κανένα άλλο κτιστό πρόσωπο δεν πρόλαβε τα έσχατα με τέτοιο τρόπο. Γι' αυτό, φίλοι μου, στην υμνολογία της εορτής η κοίμηση της Θεοτόκου ονομάζεται το έσχατο μυστήριο, γιατί στο πρόσωπο της Παναγίας, την κοίμηση και μετάστασή της, τα έσχατα εισβάλλουν στο παρόν. Και συνεχίζει ο μακαριστός επίσκοπος Διοκλείας, αυτή η Παναγία όμως αυτό που είπαμε προηγουμένως είναι η μισή αλήθεια. Ενώ η Παναγία είναι πραγματικά μοναδική, είναι όμως και υπόδειγμα ανθρώπου, καθρέφτης στον οποίο βλέπουμε να αντανακλάται το αληθινό μας πρόσωπο. Στον τελικό δοξασμό της Παναγίας βλέπουμε να αποκαλύπτεται ο υπέρτατος σκοπός για τον οποίο δημιουργήθηκε το ανθρώπινο γένος. Ο Άγιος Μάρκος Εφέσου γράφει, «Ως μήτηρ του Κυρίου ενέκρωτε και εγίγερτε πάλιν, εις πίστοσιν εσχάτης Αναστάσεως ειν ελπίζομεν». Δηλαδή, ως μητέρα του Κυρίου και αρχηγού της ζωής, κοιμήθηκε, πέθανε δηλαδή, και πάλι αναστήθηκε και έγινε η Ανάστασή της εγγύηση της δική μας Αναστάσεως, για την οποία ελπίζουμε. Η κοίμηση και μετάσταση της Παναγίας
μας φανερώνει ότι το σώμα μας δεν είναι ένα εξωτερικό αντικείμενο αμφίεσης, ούτε πολύ λιγότερο φυλακή ή τάφος, αλλά μια ουσιώδης πτυχή του όλου προσώπου μας. Όταν στην ορθόδοξη γλώσσα λέμε πρόσωπο, εννοούμε ψυχή και σώμα μαζί. Η σωτηρία και η θέωση αγκαλιάζουν και το σώμα και την ψυχή μαζί. Ο όλος άνθρωπος σώζεται, ο όλος άνθρωπος θεώνεται, όχι μόνο η ψυχή, αλλά και το σώμα. Δια της εορτής της κοίμησης και της μετάστασης της Παναγίας, η Εκκλησία μας ψιθυρίζει δυνατά μέσα μας. Μη φοβάστε το θάνατο. Αν ο Ιησούς αναστήθηκε πρώτος εκ των νεκρών και η Ανάστασή Του μας δίνει την προσδοκία και της δική μας Ανάστασης, η κοίμηση, ο θάνατος, η Ανάσταση και μετάσταση της Παναγίας μας ισχυροποιεί αυτή την προσδοκία. Για το Ιησούς Χριστός που αναστήθηκε πρώτος ήταν θεάνθρωπος, παρόλο που προσέλαβε την αδύναμη δική μας φύση στο όλο της, ενώ η Παναγία είναι φθαρτός άνθρωπος όπως εμείς. Σε ένα χριστουγεννιάτικο ύμνο η Εκκλησία ψάλλει: «Τι να σου προσφέρουμε, Χριστέ, τώρα που φανερώθηκες στη γη ως άνθρωπος? Καθένα από αυτά που εσύ δημιούργησες σου προσφέρει ως ευχαριστία. Οι άγγελοι σου προσφέρουν τον ύμνο, οι ουρανοί τον αστέρα, οι μάγοι σου προσφέρουν τα δώρα, οι ποιμένες προσέφεραν το θαύμα, η γη σου προσφέρει το σπήλαιο, η έρημος σου προσφέρει τη φάτνη. Εμείς δε σου προσφέρουμε την Παρθένο Μητέρα». Στην ενανθρώπιση του Θεού Λόγου, η Παναγία, εκπροσωπώντας όλο το ανθρώπινο γένος, λέει ελεύθερα το ναι στην πρόταση, θέληση του Θεού να γίνει άνθρωπος. Έτσι και τώρα, με την κοίμησή της και τη μετάστασή της, εκπροσωπεί πάλι όλο το ανθρώπινο γένος. Η Παναγία είναι ο πρώτος καρπός της Ανάστασης και εμείς οι όλοι συγκομιδοί. Η Παναγία κοιμήθηκε, πέθανε δηλαδή, αναστήθηκε και ζει αιωνίως μαζί με τον Υιό της και Θεό μας. Αυτός είναι ο σκοπός όλων μας. Πεθαίνοντας να αναστηθούμε για να ζήσουμε αιωνίως με τον Χριστό, όπως λέει ο Παύλος. «Επιθυμίαν έχων εις το αναλύσε και σε Χριστό είναι». Φιλιππισίους, πρώτο κεφάλαιο, στίχος 23. Δηλαδή, λέει ο Παύλος, υπερισχύει μέσα μου η επιθυμία το να πεθάνω και να είμαι μαζί με τον Χριστό. Καλό 15 Αύγουστο να έχετε και να θυμάστε, εορτή για μας τους Ορθόδοξους σημαίνει συμμετοχή στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Εκεί, στο κοινό ποτήριο, γευόμαστε από τώρα τη ζωή μαζί με τον Χριστό. Να είστε καλά, καλό 15 Αύγουστο. Γεια σας.